Ζεσέ. Έτσι, ωραία. Εδώ, στη λωρίδα μας. Ευθεία, έτσι, εκεί, μπράβο. Άρα δεν ανάβει ρε χαμούτ. Σύμπλε και φρενάκι. Έτσι, ωραία, μπράβο. Βγάλει την ταχύτητα στο κενό νεκρό. Κάνουμε μάθημα σήμερα με τον Αναστάσια. Να το πούμε, να το ξέρουν όλοι. Βάλε την πρώτη, σιγά σιγά, μην βιάζεις. Έτσι, ωραία, σιγά σιγά. Να φύγουν και αυτοί, μετά συνεχίσουμε ευθεία. Έτσι, ωραία. Εκεί. Πάτα συμπλέγει, βάλε τη δεύτερη. Έτσι, ωραία. Έτσι, στην άκρη, ωραία. Μια χαρά. Εδώ. Έτσι, εδώ, στη λωρίδα μας. Ωραία, άμα θες, βάλε και την τρίτη τώρα. Έτσι, ήρεμο, σιγά σιγά, μην βιάζεις. Εσύ με το κουντομάνικο, εγώ με το μπουφάνι. Έτσι, ωραία. Έτσι, ωραία. Έτσι, λίγο αριστερά. Έτσι, πρόσεχε του Παναγιώτη, κάνει λίγο αριστερά. Γεια σου Παναγιώτη. Έτσι, ωραία. Ο ηλεκτρολόγος μας. Έτσι, έγινε. Έτσι, πάμε φλασάκι αριστερά. Έτσι, μην πιάζεις πολύ. Έχεις πάρει φόρα τώρα αρκετή, άσε λίγο πιάζει και θα στρέψουμε δεξιά γιατί μια απολιά είναι αυτό το φλας. Έτσι, ωραία. Έτσι, άστο πιάζει. Έτσι, κόψε τη φόρα, πες και δεξιά εδώ, πάτα στην λέει ξανά, κόψε, βάλει και μια δεύτερη, πιο σιγά. Έτσι, φρενάκι λίγο. Έτσι, λίγο φρένο. Λίγο φρένο. Κοίτα και από εκεί μην έρθει κανένας. Έτσι. Εντάξει. Πάντα πρέπει να κοιτάμε, δεν είμαστε μόνοι μας και θα πάμε να στρέψουμε αριστερά εδώ πιο μπροστά, ανάμεσα στο φλας. Πιάζει και δίπλα στη γραμμούλα. Έτσι, πάτα συμπλέκτη, λίγο πιο ήρεμα όμως. Κόψε, μετά το σημείο αυτό μπορείς να φύγεις. Έτσι, ωραία. Ανοιχτά. Τη στροφή, έτσι, ωραία. Εκεί. Έλεγξε και από εδώ και από εκεί, έτσι, ωραία. Μπράβο. Και σιγά σιγά, έτσι. Μπράβο. Έτσι, έλα. Έτσι, μπράβο. Έτσι, σιγά σιγά. Φτάσαμε εδώ που ξεκινούσαμε. Σιγά σιγά. Έτσι, είχαμε κάνει το παρκάρισμα ή όχι? Όχι, όχι, δεν το έχω κάνει. Πάμε να το κάνουμε σήμερα. Έτσι, κοιτάμε πάλι και εδώ, πάντα όλες τις διασταυρώσεις έλεγχο. Έτσι, ωραία. Εκεί, μπράβο. Έτσι, ωραία. Αυτό είναι, έτσι, ωραία. Έτσι, σε περιμένει αυτός λογικά. Έτσι, μπράβο. Εκεί, έτσι, σιγά σιγά, να σου βγάζει. Να σου βγάζει, να ελέγξουμε πάλι. Δεν έρθει κανένας. Και θα πάμε να στρέψουμε δεξιά. Άναψε το φλας, έτσι, ας το βγάζει, πάτε σε play, φρενάκι. Πιο σιγά. Έτσι, ωραία, μπράβο, έτσι. Μπράβο, σιγά, σιγά. Έτσι. Απλά δεν πρέπει να αφήσεις το συμπλέκτη. Δεν πειράζει που έχεις τη δεύτερη. Πάλι τον άφησες όμως, περίμενε, πάρε τη στροφή σου, βγες στην ευθεία και μετά σε τέρμα το συμπλέκτη. Ναι, okay. Γιατί το αυτοκίνητο προσπαθεί να σε βοηθήσει να μην σβήσει, αλλά του δίνει φόρα. Έλεγχο πάλι εδώ. Διαστάψεις, έτσι, ωραία. Αυτό. Έτσι, έτσι, μπράβο. Έτσι, ωραία. Έτσι, λίγο εδώ. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι. Έτσι, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Άσε λίγο το γκάζ, να προσέξουμε και εδώ. Έχουμε λίγο μποτιλιάρισμα. Έτσι, ωραία, στρέψτε το λίγο. Έτσι, μπράβο, ωραία. Έτσι, ωραία. Μπράβο. Και το γήπεδο εδώ, το εφεδρικό και αυτό, έτσι, και μπράβο, έτσι. Ας το βγάζει και περίμενε λίγο. Και εσύ πιάσει πιο δεξιά και περίμενε εδώ. Πάτα συμπλέκτη και φρένο. Εδώ θέλω να περιμένεις. Εδώ, εδώ, εδώ. Δεν θα μπλέξουμε τώρα εκεί πέρα μπροστά. Κατάλαβες, περίμενε λίγο να κάνουμε αυτή το ένα και το άλλο. Έτσι, ωραία. Βάλε και την πρώτη, ωραία, πάμε τώρα σιγά σιγά με προσοχή, έτσι, ωραία.
Πάντα συμπλέκτη. Περίμενε λίγο να δούμε τι θα κάνω. Σιγά σιγά έτσι και έλεγχο, εντάξει. Από αριστερά σου, έλεγχο. Τι έχουμε σταματήσει, μην πας άλλο δεξιά, Αναστάσια. Έτσι. Και πάμε σιγά σιγά, ευθεία. Ελέγχουμε και φεύγουμε. Έτσι, ωραία. Και θα πάμε να στρίψουμε αριστερά. Πάμε να κάνουμε το αυτό. Έτσι, ωραία, μπράβο. Ωραία, πάντα συμπλέκει, φρενάκι, έτσι, πολύ ωραία. Ωραία, πάμε σιγά σιγά αριστερά. Έτσι, ανοιχτά. Σιγά σιγά με το συμπλέκτη, έτσι, μπράβο. Στρίψτε, έτσι, στρίψτε, μπράβο. Έτσι, ανοιχτά. Πολύ ωραία. Έτσι, όλες οι αριστερές στροφές ανοιχτές, όλες οι δεξιές κλειστές. Πάμε, έτσι, ωραία. Έτσι, πάντα συμπλέκει, πάλι τη δεύτερη. Ξαναλέω, εγώ έχω και κάποια βίντεο τα οποία είναι κλειδωμένα για όποιον θέλει να μάθει τη θεωρία. Τα σήματα μπορεί να γίνει μέλος του καναλιού. Δεξιά θα στρίψουμε, είναι μόνο για συνδρομητές. Και κάποια βίντεο πώς ξεκινάμε στην ανηφόρα. Πιο σιγά, βάλε και την πρώτη. Και πάμε σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Έτσι, εδώ λίγο. Έτσι, ωραία. Και περίμενε λίγο να δούμε τι θα κάνει. Να δούμε λίγο τι θα κάνει αυτός, κάτι θέλει να κάνει. Ωραία, πάμε σιγά σιγά να προσπεράσουμε. Άναψε φλάσσα αριστερό. Έτσι, ωραία. Ωραία, και πάμε σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Έτσι, σιγά σιγά, ωραία. Έτσι, ωραία, μπράβο. Και θα πάμε να στρίψουμε δεξιά. Άναψε το φλάσσα δεξιά. Έτσι, και πάμε, έτσι, εδώ. Έτσι, ωραία, μπράβο. Τι κάνουμε, σταματάμε? Όχι. Νομίζω ότι είχε δρόμο. Είχε διασταύρωση. Όχι. Λοιπόν, πάμε να σταματήσουμε δίπλα στο ασημείο αυτοκίνητο, να σε δείξω λίγο το παρκάρισμα. Δίπλα όμως, εντάξει, άναψε το φλάσ στο δεξί, ας του γκάζι. Πάτα συμπλέκτη. Έτσι, ωραία. Πάτα συμπλέκτη και φρενάκι. Ωραία, εδώ, stop. Λοιπόν, η όψη σε αυτό το αυτοκίνητο το δικό μου, βγάζεις κενό και πατάς το κουμπάκι για να μπει. Πατάς κουμπάκι από κάτω και πας μετά ξανά αριστερά και πάνω. Ωραία. Θέλω να στρίψεις μία στροφή του τιμόνι προς τα μένα. Να ξαναγυρίσεις το airbag και ίσια. Εκεί. Θα πάμε τώρα πίσω, μην ξεκινάς. Και μόλις δεις ότι το χερούλι της πόρτας μου εδώ η άκρη του ακουμπήσει νοητά στο πεζούλι από το πεζοδρόμιο, εντάξει, θα σταματήσουμε. Το έξω το χερούλι. Γιατί κάποιος με ρώτησε το μέσα, το έξω το χερούλι. Κατάλαβε, ναι. Πάμε, σιγά σιγά. Σιγά σιγά, έτσι, μη βγαίνεις καθόλου, έτσι, ωραία. Έτσι, ωραία, μπράβο, σιγά σιγά. Έτσι, μπράβο. Ωραία, λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα, έτσι, ωραία. Λίγο ακόμα. Έλα λίγο, να ανέβει πάνω. Έλα λίγο. Εντάξει, ωραία. Κάπου εδώ, stop, σταματάμε με το φρένο, Ναι. Και στρέφουμε όλο το τιμόνι αριστερά. Δεν χρειάζεται το πατάς με δύναμη, απλά να πατήσεις φρένο για να σταματήσει. Και φλάς δεξί. Βάλε, κοιτάμε και πίσω, μην είναι κανένας. Έτσι, και άλλα λίγο πίσω. Και θα μάθουμε σιγά σιγά να κοιτάμε και πίσω. Όχι καθρέφτη, να γυρνάμε το κεφάλι πίσω και από εδώ. Εντάξει. Τώρα δεν πειράζει. Εντάξει, είναι η πρώτη φορά που το κάνουμε, δεν πειράζει. Αλλά σιγά σιγά το μάθουμε γι' αυτό. Έτσι, ωραία. Και άλλα σιγά σιγά. Επιτρέπεται να χτυπήσουμε πεζοδρόμιο. Δεν επιτρέπεται να ανέβουμε. Λίγο ακόμα. Και έχουμε 4 κινήσεις για να κάνουμε το παρκάρισμα. Έλα λίγο. Ωραία. Όση ώρα κάνουμε πίσω είναι μία κίνηση. Ισιώνεις τις ρόδες, άλλη μια στροφή, μια στροφή είναι συνήθως. Έτσι εκεί. Βγάζεις την όμπισθεν είτε με κουμπάκι είτε χωρίς βγαίνει. Και βάζεις την πρώτη, πάντα συμπλέκει. Και κάνουμε λίγο μπροστά. Υποτίθεται να αφήσουμε την ίδια απόσταση και από το μπροστά και από το πίσω αυτοκίνητο. Λίγο ακόμα. Εδώ, stop. Ωραία. Βγάλε κενό λίγο να σου πω.
Ωραία, άρα συμπλέκτη και τελείωσε το παρκάρισμα. Πότε τελειώνει το παρκάρισμα, το ελέγχουμε βέβαια πρώτα και λέμε, όταν το αυτοκίνητό μας έρθει παράλληλα με το πεζοδρόμιο και δεν απέχει παραπάνω από 35 εκατοστά. Δεν είναι πολύ έξω. Εντάξει. Ναι. Και έχουμε 4 κινήσεις για να κάνουμε το παρκάρισμα. Κίνηση πιάνεται κάθε φορά που αλλάζουμε ταχύτητα. Δηλαδή, όση ώρα κάνουμε πίσω μία κίνηση, ξανά μπροστά δεύτερη κίνηση, ξανά πίσω τρίτη κίνηση, ξανά μπροστά τέταρτη κίνηση. Άρα, εμείς αυτό το παρκάρισμα με πόσες κινήσεις το κάναμε? Με 2 κινήσεις. Μία πίσω και μία μπροστά. Δεν παίζει ρόλο πόσες φορές θα σταματήσει και θα στρίψει το τιμόνι. Ναι. Εντάξει. Ωραία. Πόσες φορές θα αλλάξουμε την ταχύτητα. Και ξαναλέω ότι επιτρέπεται να χτυπήσεις πεζοδρόμιο, δεν επιτρέπεται να ανέβεις. Ωραία. Πάμε να φύγουμε τώρα. Πάντα συμπλέκτη, βάλε την όπισθεν. Έτσι με το κουμπάκι. Δεν θέλει δύναμη. Βάζεις δύναμη τώρα. Απλά σφίγγεσαι υπερβολικά. Ας το φρένο λίγο. Ναι. Πάντα συμπλέκτη. Ωραία. Κουμπάκι λίγο. Εδώ. Πάμε σιγά σιγά. Έτσι. Ωραία. Εκεί. Ωραία. Άσε το φρένο. Κοίτα πίσω λίγο και άλλα λίγο πίσω. Έτσι. Σιγά σιγά. Έτσι. Μπράβο. Λίγο ακόμα. Έτσι. Ωραία. Στοπ. Συμπλέκει φρενάκι. Ωραία. Βγάλε την όπισθεν. Έτσι. Ωραία. Βάλε την πρώτη. Στρίψε όλο το τιμόνι αριστερά. Και το φλαζάκι το αριστερό και πάμε σιγά σιγά. Και προσπαθείς καθ' όλη τη διάρκεια του ελιγμού να μην αφήσεις το συμπλέκτη τέρμα αν μπορείς. Σιγά σιγά εκεί. Έτσι. Μπράβο. Ωραία. Αυτό. Και πάμε να σταματήσουμε στο stop και να στρίψουμε και δεξιά μετά. Έτσι. Πιο μπροστά. Έτσι. Ωραία. Πιο μπροστά. Εδώ, έτσι, κάπου εδώ. Λοιπόν, άναψε το φλάσ στο δεξί, απλά έπρεπε να είμαστε λίγο πιο δεξιά. Εντάξει, δεν πειράζει. Πάμε σιγά σιγά. Έτσι, ωραία, και ξανά κοίτα. Έτσι, μπράβο, ωραία. Έτσι, μπράβο, ωραία. Αυτό. Πολύ ωραία. Έτσι, ωραία. Έτσι, ήσυχα. Και πάμε, άσου συμπλέκτη. Και πάμε γκαζάκι. Έτσι. Γκαζάκι, λίγο ακόμα, έλα. Γκαζάκι. Πάντα συμπλέκει, βάλε τη δεύτερη. Αυτό το πράγμα πρέπει να κάνουμε συνέχεια. Δεν πρέπει δηλαδή, βάζω την πρώτη, να και προχωράω σιγά σιγά. Δίνω λίγο φόρα, αλλάζω ταχύτητα.